Οι Ρωμαίοι πιστεύουν ότι θα καταλάβουν εύκολα την πόλη. Όμως δεν υπολογίζουν το γέρο σοφό που ζει σε ένα ταπεινό σπίτι, μα σχεδιάζει σαν Θεός, τον Αρχιμίδη. Ο Αρχιμίδης σχεδιάζει καθρέφτες που αντανακλούν φως στο ρωμαϊκό στόλο, καταπέλτες που πετούν λίθους με απίστευτη ακρίβεια, μεγάλοι γάντζοι γνωστοί ως σιδερένια χέρια που ανασηκώνουν και βυθίζουν τις ρωμαϊκές τριήρεις. Δεν χρησιμοποίησε στρατό, χρησιμοποίησε τη γεωμετρία και αυτή νίκησε τις λεγεώνες. Αρχιμίδης και η πολιορκία των Σιρακουσών, όταν το μυαλό νίκησε τη Ρώμη. Το 214 π.Χ. η πόλη των Σιρακουσών γίνεται στόχο της πανίσχυρης Ρώμης. Κανείς δεν φαντάζεται ότι την υπεράσπισή της έχει αναλάβει ένας ηλικιωμένος μαθηματικός, ο Αρχιμίδης. Εκπληκτικές πολεμικές μηχανές, καθρέπτες, καταπέλτες και μυστικούς γερανούς, ο Αρχιμίδης καταφέρνει να κρατήσει μακριά τον ρωμαϊκό στόλο για μήνες. Οι Ρωμαίοι δεν μπορούν να πιστέψουν αυτό που βλέπουν. Η πόλη τελικά πέφτει. Ο Αρχιμίδης δολοφονείται, αλλά η φήμη του διχάζει τους αιώνες. Σήμερα η ιστορία του παραμένει μία από τις πιο εντυπωσιακές αποδείξεις ότι η γνώση είναι δύναμη. Ο Αρχιμίδης ο Σιρακούσιος. Σιρακούσες, Μεγάλη Ελλάδα, περί το 287 π.Χ. Ήταν αρχαίος Έλλην μαθηματικός, μηχανικός, φυσικός, εφευρέτης και αστρονόμος. Αν και λίγες λεπτομέρειες είναι γνωστές για τη ζωή του, εν τούτης θεωρούνται αρκετές ώστε σήμερα να αναγνωρίζεται ως μία από τις μεγαλύτερες μαθηματικές ιδιοφυΐες όλων των εποχών και ένας από τους λαμπρότερους επιστήμονες της κλασικής αρχαιότητας. Η παρακαταθήκη του στη φυσική είναι, μεταξύ των άλλων, η βάση της υδροστατικής, της στατικής και μία εξήγηση της αρχής του μοχλού. Αυτός πιστώνεται με τον σχεδιασμό των καινοτόμων μηχανών, συμπεριλαμβανομένων των πολιορκητικών μηχανών και των αντιλιών με κοχλία που φέρουν το όνομά του. Αντικείμενο έρευνας έχουν αποτελέσει οι ισχυρισμοί πως ο Αρχιμίδης σχεδίαζε μηχανές ικανές να επιτίθονται σε πλοία, να τα σηκώνουν έξω από το νερό και να τα πυρπολούν, χρησιμοποιώντας μία σειρά από καθρέπτες. Ο Αρχιμίδης θεωρείται ότι είναι ο σπουδαιότερος από τους μαθηματικούς της αρχαιότητας και ένας από τους σπουδαιότερους όλων των εποχών. Χρησιμοποίησε τη μέθοδο της εξάντλησης για τον υπολογισμό της περιοχής κάτω από το τόξο παραβολής, με την άθρηση άπειρης σειράς, και έδωσε μια εξαιρετική ακριβή προσέγγιση για τον αριθμό π. Όρισε επίσης την επίπεδη έλικα σπήρα που έφερε το όνομά του, τύπους για τον όγκο των επιφανειών εκατοστών περιστροφής και ένα ευφυές σύστημα για την έκφραση πολύ μεγάλων αριθμών. Ο Αρχιμίδης είχε αποδείξει ότι η επιφάνεια και ο όγκος μιας σφαίρας είναι τα 2/3 των αντιστοιχειών του περιγεγραμμένου στη σφαίρα κλειστού κυλίνδρου, και αυτό θεωρείται ως το μεγαλύτερο των μαθηματικών επιτευγμάτων του. Αντίθετα με τις εφευρέσεις του, τα μαθηματικά κείμενα του Αρχιμίδη ήταν ελάχιστα γνωστά στην αρχαιότητα. Αν και μαθηματικοί από την Αλεξάνδρεια μελέτησαν και αναφέρθηκαν σε αυτόν, η πρώτη κατανοητή ολοκληρωμένη συλλογή δεν ήταν έτοιμη μέχρι περίπου
το 530 μετά Χριστόν από τον Ισίδωρο το Μιλήσιο, ενώ σχόλια επάνω στα έργα του Αρχιμίδη γράφτηκαν από τον Ευστόκιο και αυτά γνωστοποιήθηκαν στο ευρύτερο κοινό για πρώτη φορά τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν. Τα σχετικά λιγοστά αντίγραφα γραπτών εργασιών του Αρχιμίδη επιβεβαίωσαν κατά το Μεσαίωνα και αποτέλεσαν μία πηγή επιρροής ιδεών για τους επιστήμονες κατά τη διάρκεια της αναγέννησης. Η ανακάλυψη του 1906 προηγουμένων άγνωστων εργασιών στο χειρόγραφο γνωστό ως παλίμψιστο του Αρχιμίδη παρήχε γνώσεις για το πώς κατέληξε σε αυτά τα μαθηματικά του αποτελέσματα. Η αρπαγή του Αρχιμίδη. Η αρπαγή του Αρχιμίδη είναι ένα όπλο που λέγεται ότι είχε σχεδιαστεί για την άμυνα των Σιρακουσών, επίσης γνωστή ως αναδευτής πλοίων. Η αρπαγή αποτελούταν από ένα βραχίωνα γερανό από τον οποίο αναπτύσσονταν ένας μεγάλος μεταλλικός γάντζος. Όταν η αρπαγή θα έπεφτε πάνω στο επιτεθέμενο πλοίο, ο βραχίωνας θα τελατευόταν προς τα πάνω, τραβώντας το πλοίο έξω από το νερό και προκαλώντας τη βυθισή του. Υπήρξαν σύγχρονα πειράματα για να ελεγχθεί η σκοπιμότητα της αρπαγής και το 2005 ένα τηλεοπτικό ντοκιματέρ με τίτλο «Υπερόπλα του αρχαίου κόσμου» κατασκεύασε μία έκδοση αρπαγής και κατέληξε στο συμπέρασμα ότι ήταν μία λειτουργική συσκευή. Ακτίνα φωτός. Τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν, ο συγγραφέας Λουκιανός έγραψε ότι κατά τη διάρκεια της πολιορκίας των Σιρακουσών το 214 παύλα 212 π.Χ. ο Αρχιμίδης κατέστρεψε εχθρικά πλοία με τη χρήση της φωτιάς. Αιώνες αργότερα, ο Ανθέμιος Τραλιανός αναφέρει το φλεγόμενο γυαλί ως το όπλο του Αρχιμίδη. Η συσκευή, γνωστή και ως ακτίνα φωτός του Αρχιμίδη, χρησιμοποιούταν για να συγκεντρώνει το ηλιακό φως στα επερχόμενα πλοία, με αποτέλεσμα αυτά να παίρνουν φωτιά. Αυτό το όπλο υπήρξε θέμα συνεχόμενης διαμάχης από την αναγέννηση. Ο Ρενέ Ντεγκάρτ το απέρριψε ως λαθασμένο, ενώ νέες έρευνες έχουν αποπειранθεί να αναπαραστήσουν το αποτέλεσμα χρησιμοποιώντας μόνο τα μέσα που ήταν διαθέσιμα στον Αρχιμίδη.